Κυρίες και κύριοι, στο νούμερο 17. Τον κρεμάσαν τον Δρακάκη. Τον κρεμάσαν. Στον αέρα του. Το Θοδωρή. Του είπαν ότι ο Κούγιας είναι σύνολο. Αφήστε, εκνευρίστηκε. Δείτε νεύρα. Γιατί έτσι. Δείτε νεύρα που έχει ο Θοδωρής στον αέρα και μετά το on που έδωσε για ένα θέμα που αφορά την Βικτόρια Μπέκα. Ήτανε. Ήθελε, δηλαδή έλεγε και το, αλλά το τι ακριβώς εννοούσε ενώ το έλεγε, το έχουμε από κάτω σε υπότυπους. Επειδή προφανώς δεν σας πήραν, δεν σας ενημέρωσαν από το κοντρόλ, είμαι υποχρεωμένος να το κάνω εγώ αυτό το πράγμα. Υπάρχει μια απάντηση της κυρίας Αρβανιτίδη και θέλει να πάει στον Δάριο Υπάγου για την υπόθεση της αναγνώσης του παιδιού. Εγώ είμαι δικηγόρος της πλευράς Αρβανιτίδη. Ναι, λοιπόν, προφανώς με έχουν εκθέσει δημοσίως όλοι όσοι βρίσκονται στο κοντρόλ. Σας ζητώ συγγνώμη, κύριε Κούγια, να είστε καλά. Μια φωτογράφηση της Βικτόρια Μπέκαμ, διαφορετική απόσταση έχει κάνει μέχρι σήμερα, δημοσιεύει αμερικανικό γυναικείο περιοδικό. Αντιλαμβάνεστε ότι δεν είναι τώρα. Αυτά, ο άνθρωπος αυτός χρειάζεται αξιοπιστία. Πώς ήταν στο Insider ο παραγωγός του 60 Minutes που πλησίασε ο Αλπατσίνο, το Russell Crowe, για να τον πείσει. Έτσι. Και λέει μετά με τι αξιοπιστία τώρα, πώς θα παρουσιάσει αύριο μεθαύριο, πώς θα βγάλει τη Σάσα Μπάστα, πώς θα τον εμπιστευτεί η Σάσα Μπάστα. Τι λέστε, για να βγει ζωντανά. Μετά από η Στέλλα Μπεζεντακού. Ζωντανά την Τζούλια, πώς σου πει να φτάνει, είναι δύσκολο. Αποχωρήσεις έχουμε από τον έξω μόντελ. Αυτό το θα είναι, σας φάω.